που την 28 Οκτωβρίου θυμόμαστε κυρίως τις μεγάλες μάχες, ξεχνώντας έτσι τις πρώτες μέρες του Ελληνοϊταλικού πολέμου. Στην αρχή, τα φυλάκια μας παρατήρησαν ύποπτες κινήσεις και κανιβαλισμούς ώρες πριν από την έναρξη του πολέμου. Λίγη ώρα μετά, τα πρώτα πλήγματα άρχισαν στα ελληνικά φυλάκια, ένα από αυτά στην Κακαβιά. Σε αυτό, ο πρώτος νεκρός του Ελληνοϊταλικού πολέμου, ο Βασίλειος Ιαβαλάρης, χτυπήθηκε από θράψμα όλμου. Η θυσία του ήταν το πρώτο όχι που υπόθηκε με αίμα. Πίσω από τις γραμμές του πολέμου κυριαρχούσε η αβεβαιότητα και η ανυπομονησία των Ελλήνων να ρηχθούν στη μάχη. Κατά την αρχική οπισθοχώρηση, ο ελληνικός στρατός ανατείναζε γέφυρες για να σταματήσει την προέλαση του εχθρού στην ενδοχώρα. Αλλά ο ενθουσιασμός έζησε γρήγορα τη μελαγχολία. Ο λαός βγήκε στους δρόμους, οι εφημερίδες μετέδιδαν την είδηση και τη στήριξη από παλιούς και νέους συμμάχους και οι πολίτες μάθαιναν να ζουν γρήγορα σύμφωνα με τα νέα δεδομένα του πολέμου.